στη χώρα μας. Πιστέψτε με, θα έχουμε άφθονο χρόνο για να συζητήσουμε και να πούμε πάρα πολλά πράγματα πάνω στο θέμα. Πρώτο αυτό. Δεύτερο θέμα θα είναι το γεγονός ότι αύριο το βράδυ στις 9 η ώρα θα γίνει εκπομπή με την Δήμητρα Παπαδάκη, γιατί έπαψα να είμαι χριστιανή. Μια εκπομπή που ήδη ο τίτλος είναι άκρος προκλητικός και άκρος διαχυτικός, όπως συνηθίζω επίσης να είμαι και εγώ, και νομίζω πως αυτά που θα ακούσετε αύριο και από μένα αλλά και από τη Δήμητρα θα σας αφήσουν για άλλη μια φορά άφωνους. Εγώ θα αναφερθώ και σε κάποιες περιόδους της ελληνικής ιστορίας, οι οποίες περίοδοι έχουν περάσει στα ψηλά γράμματα, ας το πούμε έτσι, και πάρα πολλοί κόσμος δεν τις ξέρει αυτές τις εποχές, τι είχε συμβεί, οπότε θα σας εντυπωσιάσει, είμαι σίγουρος γι' αυτό, η αύριανή εκπομπή. Δεύτερο αυτό. Τρίτον, έχω βάλει τον σύνδεσμο της εκπομπής στο live chat, στην ζωντανή συζήτηση, για να μπορέσετε φυσικά να τον βρείτε όλοι και πολύ εύκολα από εκεί να μεταφέρετε στην εκπομπή και να πατήσετε ουσιαστικά, δεν ξέρω αν μπορώ και εγώ φυσικά από εδώ να το δοκιμάσω να δω λίγο κάτι, πατάτε πάνω στο σύνδεσμο και στη συνέχεια πηγαίνετε και στο καμπανάκι που γράφει να λαμβάνω ειδοποιήσεις. Αν δεν το πατήσετε το καμπανάκι που λέει να λαμβάνω ειδοποιήσεις, υπάρχει ενδεχόμενο να μην πάρετε ποτέ ειδοποίηση από τον αλγόριθμο του YouTube, καθώς ξέρουμε πως τώρα τελευταία είναι έτσι λιγάκι, πώς να το πω, επιλεκτικός. Τώρα, πριν πω για την αύριανή εκπομπή με την Δήμητρα, θα πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Καλησπερίζω καταρχάς τους 41 φίλους που έχουν μπει στο live chat. Θα έχουμε σήμερα να πούμε αρκετά. Θα είμαι, πιστεύω, μιλίχιος και πολύ ήρεμος. Το είδαμε και χθες στο Facebook, το είδαμε και σήμερα με διάφορες άλλες αναρτήσεις. Μια καλησπέρα σε όλους τους φίλους που είστε τώρα μέσα στο live chat. Τιμή μου που είστε πάλι μαζί μας για άλλη μια φορά. Οι ίδιοι και οι ίδιοι στα σχόλια, είναι τρομερό αυτό το πράγμα. Οι ίδιοι και οι ίδιοι στα σχόλια, συν κάποιες νέες προσθήκες. Μην τρέπεστε να μου γράψετε το όνομα σας και από πού με βλέπετε, ελεύθερα. Λοιπόν, έχω ένα μεγάλο πρόβλημα με τον ρατσισμό. Και αυτό που αντιμετώπισε αυτές τις μέρες ο Γιάννης Αντετοκούμπο. Εγώ φυσικά, από την πρώτη στιγμή, όπως με βλέπετε, έχω πάρει 100% το μέρος του Γιάννη. Για τους δικούς μου προσωπικούς λόγους, όπως έχω ζήσει εγώ στη Γερμανία. Έτσι. Δεν θα αναφερθώ όμως για μένα. Και όσοι μείνετε μαζί μου, όπως πάντα, οι πληροφορίες που θα πάρετε είναι διαμάντια και μοναδικές. Όταν μεταφέρθηκαν οι Έλληνες αριστεροί στο Γκέρλιτς της Πολωνίας, είναι τρομερό. Γεια σου Διονύση, καλησπέρα Αλεξάνδρε, καλησπέρα σε όλους τους φίλους του καναλιού. Όταν μεταφέρθηκαν λοιπόν οι Έλληνες αριστεροί στο Γκέρλιτς της Πολωνίας, οι Πολωνοί δεν τους είδαν ούτε σαν ραγιάδες, ούτε σαν γύφτους, ούτε σαν βρωμιάριδες, ούτε σαν εξαθλιωμένους, ούτε σαν αχρίους Έλληνες. Τους υποδέχτηκαν με πάρα πολύ αγάπη. Μας χρωστούσαν κάτι? Τους συγκεκριμένους, ας πούμε, τους χρωστούσαν κάτι? Όχι. Πολύ ωραία. Παρόλα αυτά λοιπόν, τους υποδέχτηκαν μια χαρά. Καταρχάς, όπως είπα και πριν, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι όσοι με γουστάρετε και συμφωνείτε με τις απόψεις μου. Και ένα like φυσικά, για να ανέβει ο αλγόριθμος της εκπομπής. Λοιπόν, όταν πήγαν λοιπόν στο Γκέρλιτς, οι Έλληνες οι αριστεροί τότε, ουσιαστικά εξόριστοι, ας το πούμε έτσι,
μέσω διαφόρων διαδικασιών, τους φέρθηκαν οι Πολωνοί μια χαρά. Τέλεια. Και όχι μόνο αυτό. Το μέρος όπου έμειναν ονομάστηκε Δεύτερη Ελλάδα ουσιαστικά. Εντάξει. Κάπως σαν, το είχαν ονομάσει, πώς το είχαν ονομάσει? Η πόλη των Γρεκών, Γκρέτσκα κάτι. Γκρέτσκα κάτι το είχαν ονομάσει, κάπως έτσι. Εντυπωσιάζομαι λοιπόν, όπως αναφέρουν εξάλλου πλέον οι ίδιοι οι απόγονοι αυτών των Ελλήνων του Γκέρλιτς, το πόσο φιλέλληνες και πόσο φιλάνθρωποι και πόσο μη ρατσιστές είχαν φανεί οι Πολωνοί. Κάποιοι βλέπω αποχωρούν από την εκπομπή γιατί δεν τους αρέσουν αυτά που λέω. Δεν πειράζει. Σας τσούζει λιγάκι, φασιστάκια είστε, δεν πειράζει. Υπομονή και θα σας περάσει. Λοιπόν, δεύτερο παράδειγμα, έφερα το παράδειγμα του Γκέρλιτς, όπου Έλληνες ξαφνικά βρεθήκαν στην Πολωνία. Εκεί, εντάξει. Ένα άλλο παράδειγμα, για να πούμε για τον Αντετοκούμπο, όταν οι πρόγονοί μου, όχι πριν από 8.000 χρόνια, πριν από ακριβώς 100 χρόνια, 100, οι Σαμσουντέοι, Κερασουντέοι, Τραπεζόντιοι, άνθρωποι με περιουσίες στον Πόντο, έμποροι και με περιουσίες στον Πόντο, δεν πεινούσαμε, δεν είχαμε ανάγκη να μας ταΐσετε στην Ελλάδα εσείς, αν μας θεωρείτε μας μη Έλληνες. Γιατί το λέω αυτό, ξέρετε, για τους Πόντιους? Γιατί όταν είχαν έρθει εδώ οι Πόντιοι και οι Μικρασιάτες, φανταστείτε αν ήμασταν οι Πόντιοι εύποροι, τι ήταν οι Μικρασιάτες? Ήταν η αφρόκρεμα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας οι Μικρασιάτες, Λοιπόν, έρχονται στην Ελλάδα και τους λένε Τούρκους, τουρκόφωνους, τουρκόσπορους και βρωμιάριδες και βρωμομετανάστες. Το ίδιο τους το αίμα. Το ίδιο τους το αίμα. Μιλάμε τώρα για ξαδέρφια τους απίκους. Αυτό που λέει ο Παναγιώτης ο Μανιφάβας. Αυτό έγινε στην γιαγιά μου και στην προγιαγιά μου. Εμείς είχαμε φύγει από εδώ άπικοι. Άπικοι μιας κοινοπολιτείας. Και πήγαμε λοιπόν να ιδρύσουμε απικίες. Και στη συνέχεια, όταν γυρίσαμε πίσω λόγω του πολέμου, μας λέγανε τουρκόσπορους και τους συμπεριφέρονταν σαν να είναι γύφτη, λέει ο Παναγιώτης ο Μανιφάβας, ο οποίος μόλις τώρα έγινες πάλι χάλκινος πολεμιστής. Παναγιώτη μου, να είσαι καλά. Αν η Φάρα που ήταν εδώ εκείνη την περίοδο 1920-1930, αν λοιπόν αυτή η Φάρα μιλούσε έτσι για τους Μικρασιάτες και τους Πόντιους, που ήταν, επαναλαμβάνω, αδέρφια εξαίματός τους, όταν έλεγε ο Φάλμερ Άιερ ότι στην Ελλάδα κόντευαν να εξαλειφθούν τα ελληνικά, οι Μικρασιάτες και οι Πόντιοι, ειδικά οι Πόντιοι, μιλούσαν, ειδικά οι Πόντιοι, την καλύτερη και πλησιέστερη διάλεκτο κοντά στα αρχαία ελληνικά, εμπλουτισμένη και με ιρανικές και με αρμένικες και με οθωμανικές λέξεις. Και είχαν και οθωμανικές λέξεις και ιρανικές. Και οι σημερινοί Έλληνες της Γερμανίας δεν λένε hey μπούρα, alles klar. Δεν λένε έτσι. Οι σημερινοί Έλληνες της Αμερικής δεν λένε what's up bro, you okay?
Οι σημερινοί Έλληνες της Γερμανίας δεν είναι «Hey Alter, wie geht's dir?» «Hey Alter», εδώ στην Ελλάδα «Hey Alter». Πού το παράξενο δηλαδή ότι υπήρχαν στο λεξιλόγιο της πιο αρχαίας ελληνικής διαλέκτου του Πόντου και μερικές σκόρπιες, τσιτσέκ π.χ. που είναι το λουλούδι, τουρκικές λέξεις. Και μήπως οι Αλβανίτες που είναι ελληνικό, πελασγικό φύλλο, κρατήθηκε σχόλιο, έγραψες μαλακία, που είναι ελληνικό αρβανίτικο φύλλο, δεν έχουν με τα χρόνια μάθει αλβανικά? Και τι πάει να πει αυτό? Ότι είναι Αλβανοί? Μήπως οι βλάχοι δεν έχουν το ιδίωμα το λατινόφωνο? Και τι είναι? Ρωμαίοι, Γαλάτες, Έλληνες είναι. Λοιπόν, αυτήν λοιπόν την εισαγωγή τη μακρά σχετικά με την ιστορία του Πόντου και σχετικά με την ιστορία των Ελλήνων που μεταφέρθηκαν στο Γκέρλιτς, την λέω για να καταλάβουν κάποιοι ότι ο θετικός, και το είπα και στο Facebook και θα τα πω και αύριο σε κάποια βίντεο που θα ανεβάσω, δεν έχω πρόβλημα με τους οικογενειάρχες ανθρώπους, τους νόμιμους και τίμιους που θέλουν να μείνουν σε αυτή τη χώρα, να δουλέψουν και να διαπρέψουν. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Εντάξει. Κανένα πρόβλημα. Ξέρετε γιατί? Γιατί και οι γονείς μου πήγανε στη Γερμανία και δούλεψαν. Γιατί και οι γονείς σας πήγανε στη Γερμανία και δούλεψαν. Γιατί και τα ξαδέρφια σας πήγανε στην Αμερική και στην Αυστραλία και στην Νότια Αφρική και σε πολλές άλλες χώρες. Και θα παρακαλέσω πολύ όσοι μπείτε στην εκπομπή και γράφετε σχόλια να μένετε πάντα στο θέμα της εκπομπής. Εντάξει. Καλησπέρα και από μένα. Δεν έχει καμία σχέση τα παράλια της Μικράς Ασίας που ήταν ελληνικοί, δεν έχει καμία σχέση με τους Αφρικανούς που ήρθαν σε άλλη ήπειρο. Δεν είναι Ευρωπαίοι. Και τι πάει να πει αυτό? Αυτό που γράφεις τώρα τι πάει να πει? Τι πάει να πει αυτό? Τι πάει να πει? Τι θέλεις τώρα να πεις? Ότι τι? Ακριβώς το ίδιο πράγμα είναι. Οι Έλληνες που έλεγα πριν που πήγανε στην Πολωνία, αυτό δεν το άκουγες? Κλιμεντίν, δεν ήσουν μέσα? Ο παππούς μου πήγε εκεί, πήγε Γερμανία και δούλεψε εκεί και εκεί γεννήθηκε η μητέρα μου, λέει ο Μανιφάβας. Τι έπρεπε να μας κάνουν λοιπόν οι Γερμανοί? Αυτό που γράφεις τώρα ότι είναι άλλη ήπειρος, καταργείται το σχόλιο σου. Γιατί δεν έχει νόημα αυτό που γράφεις. Τι δηλαδή, πάμε κόντρα ποιοι είναι λευκοί, ποιοι είναι μαύροι, ποιοι είναι κίτρινοι? Δηλαδή τον Ασιάτη τον γουστάρεις, Κλιμεντίν? Αν ας πούμε το παιδί σου τα φτιάξει με έναν Ιάπωνα, ή πρέπει να είναι συγκεκριμένη φάρα για να πεις το ok? Αν είναι Τούρκος, αν είναι Ρώσος. Πάμε τώρα στο τρίτο το επιχείρημα, το οποίο θα ήθελα να πω, και αν η Κλιμεντίν συνεχίσει στο ίδιο μήκος κύματος, θα το σκεφτώ τι θα κάνω. Λοιπόν, πάμε τώρα στο τρίτο επιχείρημα, το οποίο θα ήθελα να σας μεταφέρω έτσι λιγάκι. Το έλεγα και σήμερα στο Facebook. Δεν είναι, τι θα πει, άρα είναι ηθαγενής, μισό λίγο, έχει ένα σχόλιο ωραίο. Άρα είναι ηθαγενής μετανάστης Έλληνας. Ηθαγενής μετανάστης Έλληνας. Ποιος έχει ελληνική ηθαγένεια ρε παιδιά? Το σχόλιο σου Γιώργο Στεφανάκη το σβήνω γιατί είναι άστοχο. Εντάξει. Πάμε παρακάτω. Θεωρώ ότι πρέπει να μένουν οι άνθρωποι στις πατρίδες τους. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Θα σε αποκλείσω για 24 ώρες, Κλιμεντίν, για να στρώσεις χαρακτήρα. Θεωρώ ότι πρέπει να μένουν, λέει, όλοι οι κάτοικοι. Φυσικά μένουν εδώ όσοι συμφωνούν μαζί μου. Τι περιμένεις? Μπισόλ, κάνε κανάλι να συμφωνούν μόνο μαζί σου. Τι λέει αυτό? Αυτός αυτή τι είναι? Λοιπόν,
Είδατε το σχόλιο του Γιώργου του Στεφανάκη για την ηθαγένεια? Φυσικά και δεν είναι ηθαγενής Έλληνας. Γιατί ποιος είναι ηθαγενής Έλληνας? Ποιος είναι? Λοιπόν, Γιώργο Στεφανάκη και Κλιμεντίν, για να μαθαίνετε 5 πράγματα για να μην μείνει αυτό εδώ ανεκμετάλλευτο. Οι Έλληνες σήμερα που ζουν σε αυτήν τη χώρα, Μπισόλ, και για σένα πάει αυτό το σχόλιο, έχουμε πάνω από 20 με 25 φυλετικές απλοομάδες στο DNA μας. Αυτό το αναφέρω και σε μια άλλη εκπομπή που σκοπεύω να την ανεβάσω. Μπορεί αύριο το μεσημέρι να προλάβω να την ρίξω. Έχουμε από όλη τη Μεσόγειο μέχρι την Πορτογαλία, Βόρεια Αφρική full, εντάξει, Βόρεια Αφρική, Αίγυπτος ειδικά Αίγυπτος, Ιορδανία, Λίβανο, Ισραήλ full, έχουμε full Ισραήλ, λοιπόν, έχουμε full Συριακό, όσο και αν δεν το πιστεύετε, Συριακό, έχουμε full Ιρανικό DNA, Αρμένικο έχουμε και ελάχιστα λοιπόν ελάχιστα έχουμε το σλάβικο, το στοιχείο το οποίο κατέβηκε και όχι ελάχιστα, αρκετά, συγγνώμη είπα ελάχιστα, αρκετά. Όπως λοιπόν καταλαβαίνετε, είστε μπερδεμένοι μερικοί, γιατί πιστεύετε και έχετε την σύγχυση ότι είμαστε πεντακάθαροι φίλοι, επειδή απλά δεν είμαστε όλοι νέγροι. Ή δεν είμαστε όλοι κατάξανθοι και λευκοί όπως οι Γερμανοί. Αυτό το σκούρο, το σπαστό που κάνει, λοιπόν, τη διαφορά, νομίζουμε ότι είναι μόνο ελληνικό. Δεν είναι μόνο ελληνικό. Εντάξει. Λοιπόν, ο Ντίμης γράφει ένα ωραίο σχόλιο, λογικό. Από τη Βυζαντινή περίοδο μέχρι και την Τουρκοκρατία υπήρξαν προσμίξεις. Διαφωνώ. Υπήρξαν προσμίξεις πριν την εποχή του. Και συμφώνω και διαφωνώ. Υπήρξαν προσμίξεις και πριν από την εποχή του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Λοιπόν, έρχομαι λοιπόν και σας κάνω εσάς τους 204 ένα ωραίο ερώτημα. Όταν υπάρχουν πάνω από 30 διαφορετικά γονίδια στο DNA του καθενός μας, των προγόνων μας, τι μας κάνει να είμαστε 100% Έλληνες? Δεν υπάρχει 100% Έλληνας. Ο Έλληνας είναι εδώ. Έχουμε και DNA ελληνικό, εννοείται. Ο Γιάννης Αντετοκούμπο δεν έχει καθόλου ελληνικό DNA. Προσέξτε όμως τι γίνεται. Υπάρχει ένα μπέρδεμα. Υπάρχουν Έλληνες που έχουν ελληνικό DNA, αλλά δεν έχουν καθόλου ελληνική παιδεία. Μ' ακολουθείτε? Είμαι σίγουρος ότι με προσέχετε. Υπάρχουν λοιπόν πολλοί Έλληνες που είναι σκάρτοι, σκατόψυχοι και δεν μετέχουν καθόλου της ελληνικής παιδείας. Υπάρχει και ο Γιάννης Αντετοκούμπο, ξέρω ότι θα συμφωνήσετε όλοι μαζί μου, που δεν έχει καθόλου ελληνικό DNA μέσα του, έχει πάρει την ελληνική υπηκότητα και φαίνεται να λατρεύει και να αγαπάει την Ελλάδα και να μετέχει της ελληνικής παιδείας. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος, ο οποίος θα γίνει και σημειοφόρος μας, για μένα, είναι άκρος τιμητικό να το κάνει. Ναι, θες να βάλεις και Πετρούνια και Τεντόγλου και. Όλοι είναι άξιοι. Όλοι. Αλλά αυτό, πώς να το πω, το να φαγωνόμαστε ακόμα το 2024 και να μην έχουμε καταλάβει ότι οι Οθωμανοί μαμούσαν με μεγάλη κοινοπολιτεία, ότι οι Αμερικανοί κάνουν το ίδιο. Εντάξει, οι Αμερικανοί κάνουν το ίδιο. Οι Ρώσοι, αφήστε τις βλακίες που γράφετε και ακούστε τι λέω. Οι Ρώσοι είχανε Μογγολο-Ισλαμο ένωση, εσουσουδού. Ό,τι θέλεις είχε μέσα.
Ιησού Σουδού. Διαφωνείτε? Τι ήταν αυτοί όλοι? Ρώσοι σαν τον Πούτιν και σκύθες? Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Το ξεκαθαρίσαμε λοιπόν γι' αυτό. Ένα κουλουβάχατο και ένα ουρδέλο. Το DNA των ανθρώπων. Να μην πω ολόκληρη τη λέξη, ένα ουρδέλο. Το DNA των ανθρώπων. Οι μόνοι που μπορούσαν να πούνε λίγο πολύ ότι είναι 100% πεντακάθαροι ήταν οι Σκανδιναβοί και οι γερμανικοί λαοί. Και αυτοί και οι Φλαμανδοί. Και αυτοί πλέον έχουν αναμειχθεί πάρα πολύ, με πάρα πολλούς. Αλλά οι Έλληνες και οι Οθωμανοί, νυν κάτοικοι της Τουρκίας, κουβαλάνε. Και αυτό μπορείτε να το τσεκάρετε μόνοι σας με 75 ευρουλάκια, τεστ DNA, να δείτε ότι θα σας βγάλει και Ιταλικό και Πορτογαλικό, γιατί έχει τριών ειδών. Έχει το πρώτο που στα μπάρει Ελλάδα, Μεσόγειο και αυτά, έχει το δεύτερο που ανοίγεται κι άλλο και έχει το τρίτο που ξανοίγεται ακόμα περισσότερο. Και εκεί βλέπεις κάτι τρελά στο DNA σου, βλέπεις κάτι Ουκρανίες, Ρουμανίες, βλέπεις κάτι Πορτογαλίες, Ισπανίες, 2%, βλέπεις κάτι τρελά, βλέπεις Αίγυπτο και λες έχω εγώ τέτοιο DNA ρε φίλε, είναι δυνατόν? Ναι, εσύ. Κι όμως. Λοιπόν, από εκεί και πέρα θα πρέπει ο κόσμος να κατανοήσει κάποια πράγματα. Λοιπόν, και το κυριότερο, ότι στον στρατό της Ρωσίας υπάρχουν μισθοφόροι από ξένες χώρες. Γιατί είναι χάζος ο Πούτιν? Όχι φυσικά. Και πάρα πολλοί μαχητές από τον Νταγκεστάν. Τους έχετε δει αυτούς? Δεν τους έχετε δει? Λοιπόν, από εκεί και πέρα, όπως είχε γίνει και με τους Γερμανούς, από το 20 μέχρι το 40, που τους είχε πιάσει αυτή η τρέλα, ας πούμε, είναι πλέον αποδεδειγμένο από την επιστήμη της γενετικής ότι όλα αυτά είναι μύθος. Εντάξει. Μύθος περί ράτσας και περί 100% γνησιότητας και όλα αυτά. Τώρα, να σας πω και κάτι ακόμα που ενοχλεί πάρα πολύ κόσμο, αλλά για μένα είναι καθαρό και εξάστερο. Όταν οι χριστιανοί κατέσφαξαν τόσες χιλιάδες Έλληνες, αν κάνει το σταυρό του, θα σε κάνω προσωρινό αποκλεισμό για ένα μισάωράκι μπίσολ, αν κάνει το σταυρό του Αντετοκούμπο, είναι δικό του θέμα φίλε. Μην μπερδεύεσαι. Εγώ μπορεί να κάνω βίντεο για τον χριστιανισμό, εντάξει, αλλά άμα κάνει το σταυρό του είναι δικό του πρόβλημα. Εντάξει, εμένα με νοιάζει ότι τιμάει τη χώρα και τη φανέλα. Μην μπερδεύεσαι. Ας κάνει το σταυρό του, ας είναι ό,τι θέλει. Και Ιουδαίος να είναι και Εβραίος να είναι. Τη χώρα μου να αγαπάει, για τη χώρα μου να παλέψει και για τη χώρα μου να πολεμήσει αν θα χρειαστεί. Με πιάνεις τι εννοώ? Και ας είναι από όπου θέλει να είναι. Λοιπόν, επόμενο επιχείρημα. Όταν οι Έλληνες ταξιδεύουμε στο εξωτερικό και βλέπουμε ας πούμε ελληνικά αγάλματα, χαιρόμαστε, για να μην πω κάτι άλλο. Μας πιάνει κάτι. Εδώ στην Ελλάδα, μαύρη τέχνη, έχουμε καθόλου από Αφρική? Όχι. Έχουμε από κάπου αλλού? Είχαμε ας πούμε την Οθωμανική. Πάει και αυτή. Οι χριστιανοί που δεν άφησαν καθόλου την ελληνική τέχνη, καταλαβαίνετε που το πάω, έτσι? Καταλαβαίνετε που το πάω? Θα σας το κάνω λίγο πιο λιανό, για όσους από εσάς δυσκολεύεστε να πιάσετε τον ορισμό του ρατσισμού. Πάω εγώ στη Φιλανδία και γουστάρω που τα κτίρια έχουν ελληνικά αγάλματα ή φέρουν αγάλματα ή είναι διακοσμημένα με άνδρους και όλα αυτά και με τιμάει αυτό σαν Έλληνα. Ωραία, ωραία θετική. Πολύ ωραία. Εσύ δέχεσαι ποτέ σου την επιρροή του ξένου? Γιατί λοιπόν αυτός
να δεχτεί τον δικό του πολιτισμό σαν ανώτερο και να μην π.χ. όπως οι Οθωμανοί, ο δικός μας ο πολιτισμός είναι από τον δικό σου ανώτερος. Μια απλή λογική. Κι όμως όλοι οι Ευρωπαίοι χαίρονται και αγαλιάζουν με τον ελληνικό πολιτισμό. Ο Έλληνας όμως δεν χαίρεται με τον πολιτισμό της Νιγηρίας, δεν χαίρεται με τον πολιτισμό των αρχαίων Ελλήνων ή παραχαίρεται και το παρακάνει, τον πιάνει μούρλα. Ο χριστιανός επίσης δεν δέχεται τον ξένο, παρόλο που υποτίθεται ο χριστιανισμός αγαπάται αλλήλους και ούτω καθεξής και όλα αυτά. Εντάξει. Επίσης αποκλεισμός για τον Διονύσιο Κοντονή που λέει κάτι για τους Αλβανούς. Αν δικαιούνται να σηκώσουν τη σημαία μας οι Αλβανοί. Λοιπόν, δικαιούνται και παραδικαιούνται να σηκώσουν τη σημαία μας. Εντάξει, τι πολιτισμό έχει η Νιγηρία, φίλε μου, φάει και εσύ ένα μπαν 24ωρο, Κωνσταντίνος Δασκαλάκης, να συνέλθεις και εσύ. Τι πολιτισμό έχει η Νιγηρία, να πας να μάθεις. Πήγαινε να μάθεις. Επισκέφτηκες ποτέ την Νιγηρία? Δεν την επισκέφτηκες? Λοιπόν, μπαν και εσύ λοιπόν. Άρα, τι καταλαβαίνουμε? Μόνο οι Έλληνες έχουμε πολιτισμό. Αλήθεια? Πούντος. Σας μιλάει ποιος? Ο άνθρωπος που έχει αναδείξει την αρχαία Ελλάδα. Και ο άνθρωπος που βλέπει ότι σήμερα δεν υπάρχει Ελλάδα. Όχι, δεν υπάρχει καν η αρχαία Ελλάδα. Δεν υπάρχει η συνέχεια της αρχαίας Ελλάδας. Δεν υπάρχει Ελλάδα. Τώρα, επειδή δεν αφήνω σχόλια αναπάντητα στον Διονύσιο τον Κοντονή, ο οποίος, δεν μπορώ να πω, έγραψε ένα πολύ καλό σχόλιο και οι Αλβανοί λέει ότι είναι αυτό και αυτό, πολλοί στην Ελλάδα και άξιοι, αλλά γιατί να σηκώσουν, λέει, την ελληνική σημαία? Αν αγαπάει τη χώρα σου πιο πολύ από σένα, αν είναι καλύτερος και πιο αριστούχος, αν, εκεί τι γίνεται? Εγώ προσωπικά, μπράβο Σταύρο, εγώ προσωπικά, όταν βλέπω Αλβανούς να σηκώνουν την ελληνική σημαία, να την φυλάνε ή να την προσκυνάνε, εγώ νιώθω 30.000 φορές υπερήφανος για αυτούς τους ανθρώπους. Και ξέρετε γιατί? Λοιπόν, θα σας πω γιατί. Γιατί αν την καίγανε τη σημαία οι Αλβανοί, θα θυμώναμε. Σωστά μέχρι εδώ? Ωραία. Αν λοιπόν, επαναλαμβάνω, ο Αλβανός, χύψη, μαθητής, αθλητής, αριστούχος, θα τη σήκωνε τη σημαία? Ναι, να τη σήκωνε τη σημαία. Γιατί, επαναλαμβάνω, αν δεν τη σήκωνε και την έκαιγε, εκεί θα μας ενοχλούσε. Θα θυμώναμε, θα στραβώναμε και το καθεξής. Τώρα, φαντάζομαι ότι θα συμφωνείς μαζί μου όλοι, μέχρι και οι πιο φασιστοκέφαλοι. Όταν την καίνε, θυμώνουμε. Όταν τη σηκώνουν και την πηγαίνουν σαν σημειοφόροι, μπαϊρακτάρ. Αυτό σημαίνει μπαϊρακτάρης. Σημειοφόρος. Όταν λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι την παίρνουν και σαν μπαϊρακτάριδες, παίρνουν την ελληνική μας σημαία και την τιμάνε και τη σηκώνουν ψηλά. Δεν τη ρίχνουν κάτω, δεν τη μολύνουν, την τιμάνε, τη σηκώνουν ψηλά. Ο άλλος λέει, γιατί να το κάνει? Ξέρω γιατί. Γιατί μάλλον η μεσοαστή πλούσια Ελληνίδα που έσταξε φράγκα στο φροντιστήριο, αλλά το τσογλάνι της δεν διάβαζε και έκανε κοπάνες, στεναχωρέθηκε που το φτωχό το Αλβανάκι διάβαζε παραπάνω και τα κατάφερε. Άρα μιλάμε για ζήλια. Δεν υπάρχει ρατσισμός ουσιαστικά. Πρόκειται για ζήλια. Εντάξει. Ουσιαστικά, για μένα, αυτό όλο δείχνει ρατσισμό. Ζήλια. Ο ρατσισμός.
ζήλια. Δεν δείχνει ουσιαστικά ότι να δεν τον θέλω, να δεν κάνω. Εντάξει. Λοιπόν, ο Σταύρος, ο Κούτελος, έγραψε ένα πάρα πολύ ωραίο σχόλιο, το οποίο, Σταύρο μου, πρέπει να χάθηκε. Το έχεις γράψει λίγο πιο πάνω. Για τις απλοομάδες έγραψες και για τις μετακινήσεις των λαών. Πάρα πολύ εύστοχο σχόλιο. Λοιπόν, η γενετική είναι γενετική, φίλε μου. Η γενετική είναι γενετική. Θα σας το πω για άλλη μια φορά. Εδώ μέσα είναι τι είναι. Εδώ, εδώ και εδώ. Ονειρεύεται στα ελληνικά. Μπορεί και να ονειρεύεται, μπορεί και όχι. Εδώ. Τη φυλάει τη φανέλα. Κάνει έτσι. Τελείωσε. Αν τα κάνει αυτά τα δύο τα πράγματα, για μένα τελείωσε. Όλα τα υπόλοιπα για μένα πιστεύω ότι υπερτεύουν. Λοιπόν, τώρα, επειδή βρισκόμαστε στο ενδιάμεσο, να υπενθυμίσω να κάνετε μια εκπομπή ή ένα like στην εκπομπή, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι αυτό και στο κανάλι Θετικός, κάτω ακριβώς από το βίντεο στην περιγραφή. Επίσης, να τσεκάρετε τον σύνδεσμο για την αυριανή εκπομπή με την Δήμητρα Παπαδάκη, πολύ σημαντική ενημέρωση, μιας και είστε μέσα τώρα 250 άτομα, που θα έχει θέμα γιατί έπαψαν να είμαι χριστιανοί. Λοιπόν, Μινάς Μπαξεβάνης, Γιάννη, καταλαβαίνω τι εννοείς και γενικά τι θέλεις να πεις, όμως ο Έλληνας δυστυχώς έχει μάθει να μισεί, όχι να μοιήσει, να μισεί τους πάντες και τα πάντα. Ναι, να μισεί αυτούς που πρέπει. Εγώ π.χ. πόσα χρόνια κάνω εκπομπή, Μινά μου, εγώ π.χ. μισώ τους επενδυτές. Ξέρεις ποιοι είναι οι επενδυτές, Μινά μου? Οι επενδυτές είναι από διάφορες βορειοαφρικανικές και ασιατικές χώρες με συγκεκριμένο στόχο. Αυτούς λοιπόν δεν τους θέλω. Έχω κάτι μαζί τους. Κάτι με πιάνει γιατί κάτι λίγο βλέπω ότι το σύστημα τους προωθεί. Λοιπόν, αλλά όταν βλέπω όμορφες, ωραίες, καλές, γλυκές οικογένειες οι οποίες θέλουν να επιβιώσουν, να ζήσουν, να αγαπήσουν μια χώρα και άμα λάχει τα κατάφερε και το παιδί τους έγινε παίχτης στο NBA, με γεια του, με χαρά του. Έτσι. Και δεν είναι αυτό που έγραψε ο B-Sol πιο πριν. Όποιος δεν συμφωνεί μαζί σου, όποιος δεν συμφωνεί μαζί σου φεύγει από το κανάλι ή τρώει μπαν. Είναι όποιος δεν συμφωνεί με την κοινή λογική και με το μη ρατσισμό, φίλε μου. Άμα εσύ είσαι φασιστάκος, δεν μπορώ εγώ, δεν σε ξέρω τώρα για τον B-Sol, γενικά μιλάω. Αν ο Χίψη είναι φασιστάκος και δεν συμφωνώ εγώ μαζί του, εννοείται πως στο κανάλι μου μέσα δεν θα σε αφήσω να πάρεις αναπνοή. Εννοείται. Θα φύγεις στο δευτερόλεπτο. Γιατί είναι το κανάλι μου, είναι το σπίτι μου και κάνω εγώ κουμάντο. Μην μπερδεύεσαι. Μην μπερδεύεσαι. Λοιπόν, επίσης, αποκλεισμός για 24 ώρες για τον Κράσταν, ο οποίος πήγε να γράψει μια ξυπνάδα, τι έχει προσφέρει ο Νιγηριανός πολιτισμός. Δεν έχει σημασία, το ξέρεις εσύ. Τι είσαι νιγηριολόγος είσαι. Τρομερά γλέντια με αυτούς τους τυπάδες. Λοιπόν, Ένωση 1924. Αγαπάω την Ελλάδα, βασικά τη λατρεύω. Είμαι από την Κοριτσά και η γυναίκα μου είναι κουβανή. Δεν ξέρω γιατί θα πρέπει να απολογούμε πια για κάτι. Τέλειο σχόλιο. Ανήκεις στο κανάλι αυτό. Να κάνεις εγγραφή. Ήδη μας κέρδισες, σε κερδίσαμε, θα μείνεις εδώ που είσαι. Εδώ θα έρχεσαι, θα παρακολουθείς αυτό το κανάλι Ένωση 1924 γιατί είμαστε για σένα και είσαι για μας. Λοιπόν, να είσαι καλά, Χρυσός το Μεντέμο, είσαι ωραίος, λέει Γιάννη, γνήσιος πόντιος, σε ευχαριστώ πολύ, να είσαι καλά. Επίσης, να σας πω ότι έχω πάρει πάρα πολλά, σας ευχαριστώ, ειλικρινά το λέω, πάρα πολλά θετικά σχόλια κάτω από τις αναρτήσεις μου στο Facebook και στα προσωπικά μου στο Messenger, αλλά ξεμπρόστιασα και καμιά... Άστο, φύγε. Ο άλλος όταν γράφεις αλλά θα φας μπαν. Άστο. Building 67. Τον Building 67 τον μπάναρα με το που έγραψε αλλά. Αλάχ και αλαχνư. Δεν υπάρχει. Ξέρεις τι σημαίνει στα τουρκικά αλαχνư? Ωραία. Κάτσε και μάθε.
Λοιπόν, σε μένα αλλά δεν θα γράψεις, φιλαράκι. Αλλά σε μένα δεν έχει. Εντάξει. Λοιπόν, αλλά σε μένα δεν έχει. Πήγα λοιπόν να πω, γιατί συνεχώς κάποιοι με σταματάνε, αλλά και αλλά. Γελάει. Ο Αντώνης και ο Κάγκουρας γελάνε. Ότι χάρηκα πάρα πολύ με τα μηνύματά σας Facebook και ξεπρόστιασα καμία 20-30 περίπου φασίστριες. Είναι τρομερό ότι ξεμπρόστιασα πολλές φασίστριες. Το πιστεύετε αυτό το πράγμα? Αλλά καλό, δεν υπάρχει. Λοιπόν, μια καλησπέρα στον Αναστάσιο, τον Σούσι, τον Κάγκουρα που μπήκαν μόλις τώρα, τον Ηλία, τον Ταϊλανδό που λέει αν πιστεύω στην ελληνοτουρκική φιλία. Πιστεύω σε όλες τις φιλίες. Και σε αυτήν και σε όλες. Ηλία. Σε όλες. Εντάξει, σε όλες. Όλου του πλανήτη. Λοιπόν, όπου γης και πατρίς, Γιαννάκο, η αλήθεια πονάει τεμέτερον. Να σε καλά. Έλεγα λοιπόν ότι ξετρύπωσα πάρα πολλές φασίστριες. Προσέξτε, και δεν μιλάμε φασίστριες, εθνικίστριες. Εθνικιστής και εγώ είμαι. Πορωμένος εθνικιστής. Φασίστριες. Και λέω τώρα, τι γίνεται? Αυτές όλες λοιπόν οι γυναίκες δεν πρέπει να είναι πολύ καλά. Και πρέπει να είναι και λίγο, sorry παιδιά και sorry κυρίες και κύριοι και κυρίες, πρέπει αυτές οι γυναίκες μάλλον να είναι λίγο, κοιτάξτε λίγο το δάχτυλό μου, πεινασμένες από αυτό εδώ. Πρέπει να είναι λίγο πεινασμένες από αυτό εδώ το δάχτυλο, γιατί δεν τις είδα καλά. Και με ειρωνεύονταν και εσύ και θα μας μαμίσεις. Μωρινέ, θα σε μαμούσα, αλλά δεν είσαι εδώ. Δεν είσαι κοντά μου, δεν είσαι μπροστά μου. Τι πιστεύεις ότι θα κάνεις αν ήμουν μπροστά σου ή αν είχα μπροστά μου? Τι θα κάνεις δηλαδή? Θα με κάνεις δαντά? Χαζά λέω, έτσι σας πειράζω. Αλλά θέλω να πω τώρα ότι αυτές οι πίπισσες γράφανε κάτι εμετικά σχόλια για τον Γιάννη και το μόνο που τους απάντησα, άντρες γυναίκες, αλλά κυρίως στις γυναίκες, και νομίζω το αναφέρω και στο βίντεο που θα ανεβάσω αύριο, να το δείτε, τους έλεγαν εσείς, ο Αντετοκούμπο, με 6 βήματα φτάνει από τη μία ρακέτα στην άλλη. Τι να του πεις τώρα αυτόν τον άνθρωπο? Και κάτι λέγανε ότι είναι μασόνος. Αν δεν ήταν, λέει, μασόνος, δεν πειράζει ο Κάγκουρας που δεν γράφει με ελληνικά, Αντώνη μου. Τον έχω σταμπαρισμένο. Δεν έχει ελληνικό πληκτρολόγιο, μην αγχώνεσαι. Τον έχω σταμπαρισμένο τον άνθρωπο, ξέρει. Λοιπόν, ένα πολύ ωραίο σχόλιο από τον Άρθουρ Σάλμας. Έλληνας είναι αυτός που σκέφτεται και πράττει ελληνικά και όχι αυτός που μιλάει ελληνικά μόνο. Για να καταλάβετε ότι ζούμε στην εποχή της αλλαγής και ο θετικός, μαζί με άλλους θετικούς και μαζί και με εσάς όλους που ανήκετε σε αυτό εδώ το κανάλι, είμαστε συσπηρωμένοι, να το ξέρετε αυτό, και πάμε πάρα πολύ δυναμικά, και αυτό να το ξέρετε, ότι πάμε πάρα πολύ δυναμικά σαν κανάλι. Λοιπόν, περνάει ο λόγος μας και η κοινωνία έξω έχει ξυπνήσει και είμαστε πανίσχυροι, να το ξέρετε αυτό. Δεν είναι μόνο πανίσχυρο το κανάλι του θετικού. Είναι πανίσχυρο και το κίνημα που ασχολείται με την ελληνική φιλοσοφία, με την αρχαία Ελλάδα. Είναι επίσης πανίσχυρο το κίνημα που ασχολείται με το ξεσκέπασμα του χριστιανισμού. Και φυσικά αυτό που σας λέω πάντα είναι ότι, παιδιά, δεν χρειάζεται να τους αφήνετε στον πόνο τους, τους ανθρώπους. Ό,τι θέλουν να πιστεύουν. Εμένα αυτό που με ενοχλεί είναι οι άνθρωποι, που ουσιαστικά ζηλεύουν ή δεν παραδέχονται τον Γιάννη Αντετοκούμπο. Τον Έλληνα που έχει καταφέρει μόνος του από την Β' Εθνική να πάει NBA, να σηκώσει πρωτάθλημα και να γίνει και MVP. Τι να λέμε τώρα? Το τυπάκι δεν υπάρχει.
Από τα σεπόλια. Από τα σεπόλια. Δύο πράγματα έχω να σας πω όμως. Το ξέρουμε ότι Έλληνας και μαύρος δεν γίνεται, αλλά θα φας και εσύ ένα μπαν μισή ωρίτσα, Ιωάννη Δημόπουλε, γιατί άρχισες να μπεις στην εκπομπή μας. Κάνε ένα rewind, να δεις τι λέγαμε για άτομα σαν και σένα πριν. Έλληνας και μαύρος δεν γίνεται, αλλά η Ελλάδα έχει 35 γονίδια από διαφορετικές χώρες. Κατά τα άλλα δεν γίνεται Έλληνας και μαύρος. Λοιπόν, ακούστε και αυτό όμως, γιατί σήμερα χαίρομαι αυτές τις εκπομπές, αυτά τα στοιχεία που σας δίνω. Καταρχάς όσοι μπήκατε τώρα, δείτε την εκπομπή από την αρχή, είναι καταπληκτική, έχει τρομερά πράγματα να σας μεταφέρει και να σας περιγράψει. Όπως είπα και πριν, αύριο την εκπομπή για την Δήμητρα Παπαδάκη, για τον χριστιανισμό, που θα είναι πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, ο Μπαμ Νταν κάτι πήγε να γράψει, αλλά αγόρι μου, σε γέννησα εγώ, έφαγες μπαν στο δευτερόλεπτο, κάτι πήγε να γράψει, εγώ είμαι Σαουδάραβας, η γυναίκα μου είναι, λέει, Κολομβιανή και κάναμε τώρα τα παιδιά. Ξύς τα κακαλά σου δηλαδή, κυριολεκτικά, ξύς τα κακαλά σου. Σε κατάλαβα πριν καν κλάσεις, αγόρι μου, άστο. Πριν καν κλάσεις, έτσι σαν και εσένα, τους έχω για πρωινό. Φανταστείτε πώς θα ήτανε να πήγαινα εγώ στη Φιλανδία και εκεί οι Φιλανδοί να με κοιτούσαν και να με αποστρέφονταν. Που είμαι μελαχρινός, είμαι με τα γένια. Λοιπόν, ανταυτού όμως, ξέρουμε τι είναι η ελληνική φυλή. Ναι, ξέρουμε ποιοι είναι. Ποια είναι η ελληνική φυλή, ξέρουμε. Εσύ ξέρεις ακριβώς ποιοι είναι σήμερα στην Ελλάδα, οι Ιώνες Δωρείς, όλα αυτά, γιατί ξέρεις, λίγο με τους χριστιανούς, λίγο με τους άλλους έγινε ένα μεγάλο ξεπάστρεμα και δεν έχει μείνει και πολύ πράγμα. Λοιπόν, μπλα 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 μπλα, προσωρινός αποκλεισμός του Ιον Β για 30 λεπτά, δεν μπορώ να ακούω για όμεμο, ομοηλίθιο, ομοβλαμένο, ομοχαζό, ομοπαπαρίδιο, ομοβλακίες. Δεν υπάρχει καταρχάς ομόθρησκον. Ξεκινάμε από αυτό. Ομόθρησκον δεν υπήρχε στην αρχαιότητα και δεν υπάρχει και σήμερα. Κάθε περιοχή είχε το δικό της λατρευτικό ήθος και έθιμο. Ένα αυτό. Πάει το ομόθρησκο. Το ομότροπον, οι Πόντιοι, είμαστε διαφορετικοί από τους Κρητικούς, διαφορετικοί εννοείται και από τα νησιά και τις Κυκλάδες, διαφορετικοί από τους Πελοποννήσιους. Πάει και το ομότροπον. Το ομόγλωσσον μπορεί να υπάρχει μία ελληνική γλώσσα, αλλά υπάρχουν 50 ελληνικές διάλεκτοι όσον αφορά και το ομόγλωσσον που λες. Ποιο άλλο έμεινε? Το όμεμον, τρομάρα σου το όμεμον, το ανέφερα και πριν στην αρχή της εκπομπής, Ιώνα, έλειπες, αλλά δεν πειράζει, δες την εκπομπή από την αρχή όπως και όλοι οι υπόλοιποι φίλοι που έχετε συνδεθεί τώρα. Δεν υπάρχει ούτε και όμεμον, καθώς έχουμε αναμειχθεί με πάνω από 30 έως 40 φυλές ευρωασιατικής καταγωγής. Το έχουν αποδείξει πλέον οι επίσημοι τωρινοί γενετιστές με τις αναλύσεις που έχουν κάνει στις απλοομάδες και ο κόσμος έχει ξυπνήσει. Έτσι κάπως εξηγείται ότι πάρα πολλοί Τούρκοι, γεια σου Παριμουτσιάτα, Τούρκοι, έχουν πάρα πολύ DNA από Ισπανία, από Ιταλία και από Ελλάδα. Εντάξει. Ο Mr. Benefit λέει επίσημοι γενετιστές της νέας τάξης πραγμάτων. Άλλες 24 ώρες και για σένα της νέας τάξης πραγμάτων. Εντάξει. Κοίτα λίγο τριγύρω σου πώς μοιάζουν οι Έλληνες. Μοιάζουμε με Ιρανούς, μοιάζουμε με Αργεντίνους, με Πορτογάλους, με Ιρακινούς, με Σύριους, ό,τι θες βρίσκεις. Με Λιβανέζους, με Εβραίους, με Παλαιστίνιους, με Τούρκους, με Γεωργιανούς, με Αρμένιους, με Γερμανούς, με Σλάβους, με Βούλγαρους, με Αλβανούς, πάρα πολλοί εννοείται. Την Βόρεια Ήπειρο που είχαμε πάρα πολλούς γάμους εκεί επιμιξίες, με τους Ιταλούς,
Με τους Γάλλους, με τους Ολλανδούς δεν μοιάζουμε. Έχουμε ένα 0,2% σκανδιναβικό DNA. Αν είναι 0,2, και έχουμε και ένα μικρό ποσοστό μογγολικό DNA, το οποίο απαντάται κυρίως στην Θεσσαλία, το οποίο είναι πάρα πολύ μικρό. Πάρα πολύ σωστό το σχόλιο είναι ότι οι Κύπροι έχουν σχετικά καθαρό DNA, αλλά και αυτό είναι κάτι το οποίο Saint Etienne 75, και αυτό όμως έχει μία αμφισβήτηση από κάποιους, αλλά εγώ θα συμφωνήσω τουλάχιστον όσον αφορά το Ομόγλωσσο, μιας και είναι ένα νησί απομονωμένο και οι άνθρωποι εκεί πέρα ήταν λίγο πιο καθαροί, αλλά είχαν κάνει κι άλλοι, να ξέρεις, απόβαση εκεί πέρα. Λοιπόν, Αλβανός είμαι, δεν είπα πως θέλω να γίνω Έλληνας, αγαπάω την Ελλάδα είπα. Μια χαρά, γιατί άσχημα είναι. Και Έλληνας να μην γίνεις Ένωση 1924. Πού το πω. Κανένα πρόβλημα. Κανένα πρόβλημα. Αν είσαι Αλβανός και αγαπάς την Ελλάδα, εμένα με τιμάς. Σου είπα από την αρχή, είσαι για αυτό το κανάλι. Ξέρω ότι με βλέπουν πάρα πολλοί ομογενείς, αλλά και Αλβανοί της Αλβανίας και της Ελλάδας και ομογενείς από την Αλβανία. Γιατί? Γιατί ξέρουν ότι είμαι καλό παιδί. Ξέρουν ότι δεν λέω φλακίες. Ξέρουν ότι δεν λέω μπουρδες. Τώρα αυτά που γράφει ο Mr. Benefit και κάποιοι άλλοι εκεί πέρα περί καθαρότητας και όλα αυτά. Έτερον εκάτερον. Σταύρος λέγομαι, χάρηκα Γιάννη, να είσαι καλά. Να είσαι καλά Σταύρο μου. Λοιπόν, ολοκληρώνοντας, έχουμε λοιπόν και λέμε τι να συγκρατήσουμε τώρα. Πρώτον, δεν χτίζεις μεγάλη αυτοκρατορία. Ο πρώτος που το ξεκίνησε ήταν ο Μέγας Αλέξανδρος. Χωρίς επιμιξίες και επιγαμίες. Τέλος. Θέλεις να μισήσεις κάποιον? Μίσησε το Μέγα Αλέξανδρο αν έχεις τα κότσια. Αυτός το ξεκίνησε πρώτος. Ωραία. Τον λατρεύεις, τον αγαπάς, τον θαυμάζεις. Πολύ ωραία. Όπως και εγώ. Ακριβώς κάτω από το κινητό τώρα έχω δύο μεγάλα βιβλία του Σαράντου Καργάκου. Μέγας Αλέξανδρος, ο άνθρωπος φαινόμενο. 3 τόμοι. 3 τόμοι. Πώς έκανε αυτό που λέει και ο Σταύρος? Κοσμοκρατορία ο Μέγας Αλέξανδρος. Λοιπόν, εντάξει, πώς την έκανε? Έτσι την έκανε τυχαία? Το λοιπόν, ναι, έχουμε επιμιξίες. Ρατσιστής είναι αυτός ο οποίος αποτύχει, δεν είναι κάτι άλλο από αυτό που είναι. Καλώς ή κακώς υπάρχουν πολιτισμοί πιο αναπτυγμένοι από άλλους. Θα έπρεπε λοιπόν και σήμερα, ντίμη μου, η Ευρώπη να μας μισεί. Γιατί οι Έλληνες είμαστε επανάπτυκτοι πλέον. Είχαμε πολιτισμό. Κοιτάξτε με, είχαμε πολιτισμό. Σήμερα έχουμε πολιτισμό, έχουμε σήμερα. Είχαμε. Θα έπρεπε λοιπόν οι Ευρωπαίοι σήμερα να μας βλέπουν και να μας απεχθάνονται. Το κάνουν? Όχι. Μας γουστάρουν. Παρόλα αυτά. Είχαμε. Εγώ δεν έχω δει σήμερα κανέναν να χτίζει παρθενώνες αγάλματα. Έχουμε σήμερα πολιτισμό, λέει ο Σταύρος. Αχ, Σταύρο, πού? Πούντος. Με το μετρό της Θεσσαλονίκης που θα γίνει σε 20 χρόνια. Με το flyover. Με τις εκκλησίες που χτίζονται η μία δίπλα στην άλλη. Πάνω σε αρχαίους ναούς, αγόρι μου. Πού έχουμε πολιτισμό σήμερα, αγόρι μου? Τι έχουμε σήμερα? Το ΜΠΑΟΚ, το Θρύλο, το Παναθηναϊκό και την ΑΕΚ. Και αυτοί είναι χανούμια και εμείς είμαστε βάζελοι και αυτοί είναι έτσι. Α, μπράβο, τώρα κατάλαβα το. Έβαλες το απολυτισμό. Δεν το είδα, αγόρι μου, γιατί καμιά φορά δεν φαίνεται. Αλφαστερητικό. Έβαλες αλφαστερητικό μπροστά. Έπρεπε να το κολλήσεις. Απολυτισμό. Και απολύτιστη και αευγενής. Δεν υπάρχει λέξη αευγενής, είναι μη ευγενής. Λοιπόν, Υπουργείο Απεδείας, αυτό που λέγαμε με τον Διαμαντάρα. Λοιπόν, τι έχουμε να επιδείξουμε σήμερα? Λέει, παραλίες. Είδες παραλίες?
τις παραλίες, τις έχει κάνει η φύση, ο Θεός. Εντάξει. Δείτε τώρα τι σχόλιο γράφει ο Αντώνης και τσιγκλάει. Στους Ολυμπιακούς Αγώνες συμμετείχαν όλες οι πόλεις, κράτη, αλλά έπρεπε να αποδείξουν ότι είναι Έλληνες. Συμμετείχαν και Ρωμαίοι. Μετά από ένα σημείο και μετά. Σήμερα όμως δεν συμμετέχουν, ρε Αντώνη, μόνο οι Έλληνες. Όλη η γη συμμετέχει σήμερα, Τζάνου. Όλη η γη συμμετέχει σήμερα. Τι θες? Θες να κάνεις εσύ μια Ολυμπιάδα μόνο σου, Αντώνη μου? Αν πάρεις στο χωριό σου 20 αθλητές και να κάνεις την Ολυμπιάδα, σε ποιο χωριό είσαι? Εκείνο. Κάνε, να δούμε πώς θα έρθουν. Θα έρθουν 10, 20, 30, 40 να κάνουν Ολυμπιάδα νεοχορούδας. Ολυμπιάδα, δεν ξέρω. Να δούμε τι θα κάνεις. Δηλαδή, άμα κάνουμε αυτό που λες, μόνο οι Έλληνες να συμμετέχουν στις Ολυμπιάδες. Καταρχάς, άμα μόνο οι Έλληνες κάναμε Ολυμπιάδες, πρώτον, δεν θα υπήρχε το παγκόσμιο πνεύμα του ελληνισμού. Πάπαλα. Το σκέφτηκες αυτό, Αντώνη μου? Όχι. Μάλλον γι' αυτό όμως δεν είσαι YouTuber και είμαι εγώ. Μάλλον γι' αυτό. Γιατί δεν το σκέφτηκες ότι αν το περιορίζαμε θα ήμασταν σαν τους Τούρκους. Τους σημερινούς τους Τούρκους. Πορωμένοι, τραντέλληνες και καλά που δεν είμαστε τραντέλληνες. Οι μισοί πλέον στην Ελλάδα είναι σκατέλληνες, ανθέλληνες. Λοιπόν, αλλά αυτό είναι αλλονού Παπαευαγγέλιο. Αλλονού Παπαευαγγέλιο. Εντάξει. Η παγκοσμιότητα λοιπόν του ελληνικού φωτός φαίνεται όταν οι Έλληνες ανοίγονται σε όλο τον κόσμο, Αντώνη, και δεν κλείνονται στο καβούκι τους, γιατί δεν είμαστε εμείς ούτε Βόρεια Κορέα, ούτε Τουρκία, ούτε ψευδοκράτος της Βόρειας Κύπρου όπως το έχουν ονομάσει, ούτε τίποτα. Εμείς είμαστε Έλληνες, παιδιά του κόσμου. Αν εσείς δεν θέλετε, Αντώνη, να είστε παιδιά του κόσμου και θέλετε να είστε παιδιά του χωριού σας, αυτό είναι, νομίζω, καθαρά δικό σας θέμα. Διαβάζω λίγο τα σχόλια. Και ο καθένας από εκεί και πέρα μπορεί ελεύθερα να ανοίξει ένα κανάλι, να δούμε τι προβόλες θα κάνετε. Δεν το λέω τώρα για τον Αντώνη, τον πικάρω, το λέω γενικά. Τι πιστεύετε? Ο κόσμος που με βλέπει, το ξαναλέω, υπάρχουν συγκεκριμένοι λόγοι που με βλέπει. Δεν είναι ότι το παίζω κάποιος. Εντάξει. Φυσικά και μόνο οι ελληνικές πόλεις κράτη μετήχαν στους Ολυμπιακούς Αγώνες, οι άλλοι ήταν βάρβαροι και αυτό δεν είναι δική μου άποψη, ιστορία είναι. Ναι, αλλά σήμερα είναι παγκόσμιο το φαινόμενο, Νίκο Αϊκημάν, και όπως καταλαβαίνεις κερδίζει το ελληνικό φως. Γιατί κάποτε, αν οι Έλληνες, δεν ξέρω αν το έχεις καταλάβει, αν οι Έλληνες δεν έκαναν τότε Ολυμπιάδες, όχι, θα τα απαντήσω εγώ, Σταύρο μου, μην αγχώνεσαι. Τελικά όμως λέει οι άλλοι ήταν βάρβαροι, γιατί οι άλλοι πλέον έχουν πολιτιστεί. Ακούστε λίγο να σας πω τι έγινε. Όσοι είστε μέσα, μη φύγετε. Αυτό που θα σας πω σας ενδιαφέρει πολύ. Τότε μπορεί όντως να μην συμμετείχαν, γιατί τους θεώσαν βάρβαρους. Ναι, αλλά τους επολίτησαν οι Έλληνες. Και από τη στιγμή που επολιτίστηκαν, σήμερα έχουν κάθε δικαίωμα, εφόσον αγαπάνε πιο πολύ από εμάς τον ελληνικό πολιτισμό, το βλέπω στα κτίρια, την αρχιτεκτονική τους, τις πλατείες τους, είναι περισσότερο Έλληνες από εμάς. Εντάξει. Πλέον οι Ευρωπαίοι και όσοι είναι φιλέλληνες, το επαναλαμβάνω, και έχουν δικαίωμα να συμμετέχουν. Μπράβο, λέει, όταν αναφέρθηκα, λέει, στους Ολυμπιακούς Αγώνες, ο Αντώνης το λέει, εννοούσα ότι ήταν καθαρά ελληνική υπόθεση. Δεν αναφέρομαι στο σήμερα. Ακριβώς. Γιατί σήμερα είμαστε εμείς οι βάρβαροι και οι Ευρωπαίοι. Καλησπέρα και στον Κώστα τον Κουφό.
και οι Ευρωπαίοι είναι οι Έλληνες. Θέλετε να το πω άλλη μια φορά? Σήμερα λοιπόν εμείς έχουμε γίνει βάρβαροι, απολύτιστοι, αμόρφωτοι και οι Ευρωπαίοι είναι αρχαίοι Έλληνες και πανέξυπνοι. Εμείς σήμερα έχουμε τους Ταλιμπάν που καταδυναστεύουν τη χώρα και αυτοί έχουν καταργήσει σχεδόν τον καθολικισμό και τα έχουν κάνει μουσεία. Κάντε λοιπόν εγγραφή, όπως είπα και πριν, αν συμφωνείτε μαζί μου, like, κοινοποίησε αυτό το βίντεο που πιστεύω ότι θα επηρεάσει θετικά πάρα πολύ κόσμο και είμαι σίγουρος ότι πάρα πολλοί θα κάνετε κοινοποίηση, γιατί αυτά πρέπει να βγουν προς τα έξω, είναι άκρως εθνικά και σημαντικά. Και την εκπομπή αύριο το βράδυ με την Δήμητρα Παπαδάκη, γιατί δεν είμαι χριστιανή, γιατί έπαψα να είμαι χριστιανή, στις 9 η ώρα. Μην τη χάσετε, πατήστε το κουμπί που λέει να λαμβάνω ειδοποιήσεις στον ελόγω σύνδεσμο. Αυτά είχα να σας πω. Όλα τα υπόλοιπα αύριο το βράδυ σε άλλο πνεύμα με την Δήμητρα Παπαδάκη. Από μένα καλό βράδυ. Γεια σας.